σημερινή μέρα είναι μια σημαντική μέρα για την γεωγραφική ενότητα του πρώην Δήμου Αμπελακίων, αφού συγκεκριμένα στην περιοχή των Σεληνίων ξεκίνησε η κατασκευή ενός έργου ορόσημο για την τοπική κοινωνία, ενός έργου που αναβαθμίζει όχι μόνο την ποιότητα της ζωής, αλλά και την υγιεινή της περιοχής. Πιστεύω ότι η ολοκλήρωση του έργου θα έχει πολύ θετικά αποτελέσματα σε όλο τον πρώην Δήμο Αμπελακίων. Θέλω να πω ότι είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε από τον Μάιο του 2011, όταν το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΙΔΑΠ ενέκρινε την μελέτη της αποχέτευσης της περιοχής των Αμπελακίων, μια μελέτη που εκπώνησε η ΕΙΔΑΠ και όχι κανείς πρώην δήμαρχος από το Αμπελάκι. Η μελέτη που ενεκρίθη τον Μάιο του 2011 από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΙΔΑΠ ήταν μια μελέτη που είχε εκπονήσει η ΕΙΔΑΠ. Αυτή λοιπόν τη μελέτη η σημερινή Δημοτική Αρχή ενέταξε τον Σεπτέμβριο του 2011 στο ΕΠΕΡΑ του ΕΣΠΑ με 18 εκατομμύρια. Ο διαγωνισμός έγινε, ήταν ανοιχτός διεθνής διαγωνισμός. Το έργο πήρε έκπτωση 37% και υπογράψαμε σύμβαση με 11 εκατομμύρια περίπου. Μετά από λίγους μήνες και αφού έγιναν οι απαραίτητες διαδικασίες, υπεγράφει η σύμβαση, όπως σας είπα, το έργο ξεκίνησε. Ελπίζουμε να έχει και ευτυχή κατάληξη και γρήγορη. Πιστεύω ότι τα προβλήματα που σε κάθε μεγάλο έργο αναδεικνύονται θα ξεπερνιόνται με σύνεση και πολύ σημαντική προσπάθεια και θα φτάσουμε στο τέλος να χαρούμε όλο το νησί και ιδιαίτερα αυτή η περιοχή την λειτουργία αυτού του σημαντικού έργου.